Γεια σας, είμαι ο Γκουνέρ. Γεια σας, είμαι ο Χαϊντάρ. Γεια σας, είμαι η Γκουλέρ. Να τα πούμε. Αχιμινιά κι αρκή χρόνια, ψήλι μου δέντρο λιβάνια, κι αρκεί καλός μας χρόνος, εκκλησιά μετάλλια χρόνος, αρκεί που βγήκε ο Χριστός, Άγιος και πνευματικός, στη γη να περπατήσει και να μας καλογαδίσει. Άγιος Βασίλης έρχεται και δεν μας καταδέχεται. Από την Κεσαρία, συσσαρχώς της Ακυρία, καλές γιορτές.